Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Για να βλέπετε δύο χέρια και από κάτω μία μαύρη επιφάνεια σημαίνει ότι έχουμε unboxing. Και έχουμε unboxing για κάτι που έχουμε μιλήσει εδώ και πολύ καιρό, έχουμε βγάλει φωτογραφίες, έχουμε δείξει πολλά πράγματα και φυσικά το περιμένουμε όλοι πάρα πολύ με μεγάλη ανυπομονησία. Σήμερα λοιπόν κάνουμε unboxing ένα καινούριο μοντέλο της DJI. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το dronehouse.gr για την χορηγία του drone. Μπορείτε φυσικά να επισκεφτείτε το κατάστημα σήμερα, όπου θα είναι διαθέσιμο το Mini 5 Pro σε όλες του τις εκδόσεις και στο φυσικό κατάστημα στο Περιστέρι. Θα δείτε τις διευθύνσεις, θα τις βάλω αναλυτικά από κάτω για να τις βλέπετε, αλλά και στην περιγραφή του βίντεο, αλλά και στο ηλεκτρονικό κατάστημα μπορείτε να κάνετε τις παραγγελίες σας απομακρυσμένα και να σας σταλούν μέσω courier, ταχυδρομείου κτλ. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με το unboxing μας. Το καινούριο μοντέλο της DJI που κάνουμε unboxing είναι φυσικά το DJI Mini 5 Pro. Όπως βλέπετε εδώ πέρα μου έχει έρθει η συσκευασία DJI Mini 5 Pro Flymore Combo με το RC2. Θα το ανοίξουμε, θα δούμε τι έχει μέσα και θα πούμε και δύο πράγματα. Λοιπόν, 3 μπαταρίες, 36 λεπτά γράφει μπροστά και από πίσω έχει το drone. Η συσκευασία είναι αρκετά μεγάλη, δεν θα έλεγα ότι είναι μικρή, είναι αρκετά μεγάλη γιατί είναι το Flymore Combo και έχει και τη θήκη μέσα μαζί και θα τη δούμε και αυτή. Από πάνω κενό, από την άλλη πλευρά λέει απλά ότι έχει μία ίντσα image sensor τελικά. Οκ, έτσι λέει, έτσι θα είναι. Γιατί άλλα είχαν βγει, μάλλον ήταν ράδιο αρβίλα και πάμε να το ανοίξουμε. Δυστυχώς δεν έβρισκα το καθιερωμένο σπαθάκι και έφερα ένα κουζινομάχαιρο. Αλλά από ό,τι βλέπω έχουν προβλέψει και έχουν βάλει εδώ ένα αυτάκι με το οποίο μπορείς να τραβήξεις τη ζελατίνα για να το βγάλεις. Άρα ούτε κουζινομάχαιρο θα χρειαστούμε. Βγάζουμε λοιπόν τη ζελατίνα σιγά σιγά, προσεκτικά, για να δούμε. Ωραία. Και όπως σας είπα είναι λιγάκι μεγάλο το κουτί. Αφού λοιπόν βγάλαμε τη ζελατίνα, ανοίγει από πάνω και μέσα είναι η θήκη, γιατί όπως είπαμε είναι το Flymore Combo και έχει μέσα την θήκη. Πάμε λοιπόν να τη βγάλουμε. Είναι η θήκη, λοιπόν κάτσε γιατί είμαστε ίσα ίσα εδώ πέρα με τις αποστάσεις. Είναι η θήκη που έχει και το, αν δεν κάνω παιδιά λάθος, και το, όχι, είναι σαν του Avata 2, αλλά είναι πιο μικρή σε μέγεθος. Είναι πιο μικρή σε μέγεθος, ναι. Λοιπόν, ανοίγουμε μέσα τη θήκουλα, αλλά το στυλ είναι ακριβώς το ίδιο. Ανοίγουμε μέσα τη θικούλα, έχει όλα τα πράγματα εδώ, το DJI RC2, θα τα βάλω στην άκρη σιγά σιγά. Εδώ είναι ο φορτιστής όπου έχει και δύο μπαταρίες, η άλλη μπαταρία πρέπει να είναι μέσα ή πάνω στον drone καλύτερα. Το βάζουμε και αυτό στην άκρη. Αυτό το κουτί δεν ξέρω τι είναι, πάμε να δούμε το κουτί πρώτα. Λογικά πρέπει να είναι οδηγία, έλικες, όλα τα καλωδιάκι, διαφόρτιση και μέσα πρέπει να είναι και τα φιλτράκια τα ND. Όπως βλέπετε έχει πολλούς έλικες. Πάμε λοιπόν, αυτά είναι τα φίλτρα τα ND, θα τα ανοίξουμε να τα δούμε. Και εδώ έχει αυτοκόλλητα και οδηγίες και κάτι άλλο το κουτί δεν έχει, οπότε το βάζω στην άκρη. Βασικά βάζω μέσα και τους έλικες, δεν έχει κάτι να δούμε. Έχουν αλλάξει οι έλικες, δεν είναι με βιδούλα όπως είναι στο Mini 4 Pro. Πλέον κάνουν snap, δηλαδή το βάζεις και το γυρνάς και κλειδώνει, δεν χρειάζεται να βιδώνεις. Πάμε να ανοίξουμε μία γρήγορα τα φιλτράκια. Όπως βλέπετε σας πάω ανάποδα. Κλασικές τσαντούλες DJI. Τα φιλτράκια είναι εδώ σε πολύ ωραία κασετίνα και μέσα έχει ND8, 32 και 128. Ναι, θα ήθελα και το 16 να σας πω την αλήθεια, αλλά σε γενικές γραμμές καλά είναι. Θα το δοκιμάσουμε φυσικά. Ο φορτιστής, η βάση του φορτιστή, μάλλον φορτιστή δεν έχει μέσα έτσι, πρέπει να έχουμε εμείς το δικό μας φορτιστή. Εδώ είναι η βάση με τις μπαταρίες. Μέσα είναι οι μπαταρίες, οι οποίες είναι ακριβώς οι ίδιες με το Mini 4 Pro, αλλά δεν είναι συμβατές, έτσι όπως μας λέει ο κατασκευαστής, με το Mini 5 Pro. Το DJI RC2 νομίζω ότι δεν χρειάζεται να το ανοίξω γιατί είναι το ίδιο έτσι κι αλλιώς, το έχουμε δει πολλές φορές. Και πάμε λοιπόν, μέσα η θήκη δεν έχει κάτι άλλο από ό,τι βλέπω, παρά μόνο το DJI Mini 5 Pro. Βάζω στην άκρη τη θήκη, το οποίο βρίσκεται σε αυτή τη σακουλίτσα και πάμε λίγο να βρούμε από πού ανοίγει. Ανοίγει από εδώ. Πολύ ωραία. Μέσα είναι το Mini 5 Pro και είναι αυτό. Παιδιά, το βάρος του είναι
πάνω κάτω το ίδιο, δεν μπορεί να είναι και διαφορετικό, δηλαδή αφού είναι στην κατηγορία των 250 γραμμαρίων με το Mini 4 Pro. Έχουν αλλάξει το πώς συγκρατείται, το οποίο πλέον είναι με στυλ Mavic 4, R3 κτλ. Εγώ συμφωνώ με με αυτά τα προστατευτικά, είναι καλύτερα, κρατάνε και τους έλικες. Εδώ έχει ένα χαρτάκι και εδώ είναι το Mini 5 Pro, παιδιά, με 1 ίντσα αισθητήρα κάμερας. Παρόλο το ράδιο αρβίλα που υπήρχε, ότι δεν θα είναι τελικά 1 ίντσα, πάνω γράφει ότι είναι 1 ίντσα. Το σχήμα του είναι κατά 80% ίδιο με το Mini 4 Pro, το χρώμα του είναι λίγο πιο σκούρο, μπροστά έχει τους αισθητήρες LiDAR όπως βλέπετε, η κάμερα αισθητά μεγαλύτερη σε μέγεθος, οι έλικες είναι όπως είπαμε snap-on, δηλαδή κλειδώνουν, δεν έχουν βιδίτσες και όλα τα υπόλοιπα είναι ακριβώς τα ίδια, παιδιά. Θα δοκιμάσω να βγάλω την μπαταρία, πάντα με προσοχή για αυτά τα αυτάκια, μη σπάσουνε. Και η κατηγορία του φυσικά είναι C0. Και κάτι πάτησε εδώ και άνοιξε. Εγώ θα το κλείσω. Δεν χρειάζεται να είναι ανοιχτό τώρα. Αυτό λοιπόν ήταν το unboxing του πολυαναμενόμενου Mini 5 Pro. Παιδιά, το βλέπω πολύ καλό, πολλά υποσχόμενο. Φυσικά θα κάνουμε πτήσεις, δοκιμές, θα ξέρετε όλα πόσα βίντεο μάλλον θα ακολουθήσουν με δοκιμές για το συγκεκριμένο drone. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για όλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο.